Σήμερα στην εκπομπή μας φιλοξενούμε έναν νέο ανερχόμενο ερμηνευτή της παραδοσιακής μας μουσικής, το Διονύση Ισάκη, όπως το ξέρουν στη νεότερη γενιά. Κοτσάκη, είναι ο γιος του Κώστα του Κοτσάκη. Γεια σου, αγόρι μου. Χαίρομαι πολύ που είσαι σήμερα εδώ. Πολύ και εγώ. Πολύ... Ωραία περιοχή έχετε, πάρα πολύ. Ναι. Τα μέρη σας είναι πάρα πολύ ωραία. Δεν τα χορταίνω, θα έλεγα. Και θάλασσα και βουνό, συνδυάζει τα πάντα. Μένετε Αθήνα, έτσι. Αθήνα, στον Άγιο Δημήτριο. Ο μπαμπάς έφυγε από νεαρά ηλικία από το χωριό. Πολύ μικρός, 13 χρονών μάλιστα. Στον Άγιο Δημήτριο είμαστε. Ήθελε να με γράψει στο 2, ήταν το πρώτο του μέλημα, να ακολουθήσουμε μουσικές σπουδές. Και έμενα και τον αδερφό μου εγώ στην κιθάρα. Κιθάρα ξεκίνησε να παίζει. Κιθάρα. Τελείωσα το 2 Αθηνών, την κιθάρα δηλαδή, πήρα πτυχίο εκεί. Παράλληλα βέβαια αγάπησα και το τραγούδι. Από τα 19 και μετά. Αλλή μόνο να μην το αγάπαγες κι εσύ. Και ξεκίνησα βέβαια με λαϊκά ακούσματα, τραγούδια, τα πρώτα τραγούδια, τα πρώτα τραγούδια. Σ' άρεσαν τα λαϊκά? Απλά έτσι. Τραγούδαγες, ας πούμε, Καζατζίδη. Παροδί, Καζατζίδη, μου αρέσαν, ας πούμε. Όμως... Εγκρίνω έτσι και με μένα να δεις. Και εμένα αυτά μου αρέσουν, μην νομίζεις. Έχοντας όμως το κλαρίνο συνέχεια στο αυτί και επειδή ήμουν και στα πανηγύρια από μικρός, σαν μουσικός. Ακολουθείς τον μπαμπά στις συναυλίες, έτσι. Συνέχεια. Ο μπαμπάς έχει πολύ γνήσιο παίξιμο. Ναι, σίγουρα. Είναι πρεσβευτής παράδοση. Το ύφος του είναι πάρα πολύ ωραίο. Είχα το κλαρίνο στο αυτί μου και είχα το άκουσμα του κλαρίνου συνέχεια στο σπίτι. Δεν γινόταν να μην ποτίσω το δημοτικό μέσα μου. Και στην πορεία ξεκίνησα και έλεγα και τα παραδοσιακά τραγούδια. Τα αγαπώ πάρα πολύ. Είναι μεγάλο σχολείο γενικότερα. Και όποιος ξέρει και τραγουδάει δημοτικά παραδοσιακά τραγούδια, κατά τη γνώμη μου, μπορεί να πιέσουμε το λαϊκό πολύ εύκολα. Εντελώς. Είναι μεγάλο έτσι σχολείο. νομίζω ότι εγώ βυζαντινή μουσική έχεις μάθει. Και βυζαντινή μουσική έχω κάνει. Ψάλεις. Ναι. Και λίγο κλασικό τραγούδι, αλλά αυτό περισσότερο για βυζαντινή μουσική. Δεν είναι πολύ πιο κοντά τώρα, ναι, πλέον. Βλέπεις πόσο λύνει τη φωνή όταν θες να τραγουδήσεις παραδοσιακά τραγούδια. Να κάνεις τα ψηλά γράμματα που λέμε στην παραδοσιακή μουσική. Να αναλύσεις τις φράσεις, τις λέξεις. Το Ευαγγέλιό μας, θα έλεγα, στην παράδοση. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Τα τραγούδια βασίζονται στην βυζαντινή μουσική. Μίλησε μου λίγο, Σάκη, και για συνεργασίες, έτσι μου πες, παρόλο που είσαι μικρός, έχεις συνεργαστεί με αρκετούς από τους παλιούς που αγαπώ και τιμώ. Είχα την τύχη, επειδή βγήκα και μικρός στη δουλειά από 17-18 εκεί με τον μπαμπά, να προλάβω και κάποιους παλιούς, όπως η Τασία Βέρα, η Ευγενία Βέρα. Την είχα στις Αλικές Αχαρίας την Τασία μου, έτσι. Την παρακολούθησα. Ακμαία και εκπληκτική. Βεβαίως, ήταν και πολύ καλά, ήταν πολύ ωραία εκπομπή. Να είσαι καλά, από τους άλλους παλιούς. Σοφία Κολυτήρη, νομίζω με τη Σοφούλα. Σοφία Κολυτήρη, ο Αλέκος ο Κιτσάκης. Τον Αλέκο μου, πόνας στην ψυχή μου όταν έφυγε ο Αλέκος ο Κιτσάκης. Τον αγάπαγα πάρα πολύ. Πολύ σπουδαίος. Να σου μιλάω. Δεν πρόλαβα τον Τάκη τον Καρναβά που μου άρεσε. Άρα, Τάκης Καρναβάς.